κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας απόψε. Σας εύχομαι εκ μέρους του ΔΣ καλή χρονιά, υγεία και προκοπή, προπάνω. Φέτος 35 χρόνια συμπληρώνονται από την ίδρυση του συλλόγου μας. Σκεφτήκαμε να το γιορτάσουμε λίγο καλύτερα, όσο μας επιτρέπουν οι οικονομικές δυνατότητες. Πήραμε την ορχήστρα του κυρίου Παναγιώτη Βαρβούτη. Τους ευχαριστούμε πολύ. Είμαι σίγουρος ότι θα περάσουμε πολύ καλά. Δεν θα σας καθυστερήσω πολύ. 2 λόγια μόνο. Να σας πω ότι επάνω στο τραπέζι σας υπάρχει μία από το κέντρο αιμοδοσίας. Έχουμε εδώ και πολλά χρόνια μία τράπεζα αίματος του συλλόγου και επειδή προχθές πριν από λίγες μέρες μας παρουσιάστηκε μια μεγάλη ανάγκη, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε στο κάτω-κάτω. Τα αποθέματά μας είναι πάρα πολύ λίγα. Θα σας παρακαλούσαμε, αν μπορούσατε, να συνδράμετε όσο το δυνατόν και εσείς και τα παιδιά, για να έχουμε το δικαίωμα όλοι να παίρνουμε αυτό το πολύτιμο αγαθό. Έχουμε και θα κληρώσουμε περίπου 100 λαχνούς, 400 λαχεία συνολικά θα μοιραστούν. 100 δώρα και περισσότερα είναι και αυτά ίσως να μας επιτρέψουν να έχουμε ένα όφελος μικρό, πολύ μικρό, για να ανταπεξέλθουμε κι εμείς στα έξοδά μας. Επίσης, εκεί πάνω έχει και ένα άλλο χαρτάκι που θα μας ήταν πολύτιμο αν το συμπληρώνετε, γιατί το όνομά σας και το email που ζητείτε από εσάς θα μπορούσε πολύ εύκολα να είναι ένας τρόπος, πολύ εύκολος τρόπος διάβολος επικοινωνίας. Συμπληρώστε το, σας παρακαλώ, και αφήστε το εκεί. Ένα email δεν είναι τίποτα να το πάρει κανείς. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Καλώ τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Ποντερόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Να σας καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Να περάσουμε καλά. Θα περάσουμε καλά. Αν και είναι προεκλογική χρονιά φέτος για το Σύλλογο, να ετοιμάζεστε όσοι ενδιαφέρεστε για το Δεκέμβριο και μην αγχώνεστε. Δεν είναι τίποτα, όλα θα είναι καλά. Να περάσουμε καλά. Η κυρία Γεροντάκη Χριστίνα, αντιπρόεδρος του Συλλόγου και υπεύθυνη του χορευτικού, θα μας παρουσιάσει. Θέλουμε να στείλουμε έναν εγκάρδιο χαιρετισμό σε όλους εσάς που παρευρίσκεστε απόψε εδώ και πλαισιώνετε με την παρουσία σας αυτήν εδώ την εκδήλωση του Συλλόγου μας. Απόψε λοιπόν, ελάτε όλοι μαζί να ακολουθήσουμε τα χνάρια της παράδοσης, να ταξιδέψουμε σε μέρη γνώριμα και αγαπημένα. Το ταξίδι μας αυτό θα ξεκινήσει με το χορευτικό τμήμα του Συλλόγου, που θα παρουσιάσει ένα μικρό μέρος από τους στρατιώτικους χορούς
Στην αρχή θα μας παρουσιάσει χορούς του Εύρου, το Συρτό, Ίγνα, Ξέσυρτο και Μπαϊτούσκα. Θα ακολουθήσουν όμως ζωναράτικοι χοροί από το Βόρειο Εύρο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω ότι το χορευτικό αυτό τμήμα δραστηριοποιείται περίπου 10 χρόνια. Χοροδιδάσκαλος του συλλόγου μας είναι ο κύριος Γιουβανούδης Χρήστος, ο οποίος με πολλή υπομονή, επιμονή και αποτελεσματικότητα, θέλω να πω, διδάσκει τους χορούς. Το σημαντικότερο όμως απ' όλα είναι ότι προσπαθεί να διαφυλάξει τον αυθεντικό χαρακτήρα των χορών του Εύρου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν έχω να πω πολλά άλλα πράγματα, απλά θέλω να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ καλή διασκέδαση. Σας ευχαριστώ. Στον κόσμο δεν ξαναείδα σαν τη δική σου ομορφιά. Στον κόσμο δεν ξαναείδα. Στην αγορά όταν περνάς θα σκέψουμε καμάρι. Κάθε παλικάρι τρελαίνεις όλο το ντούνια, το κάθε παλικάρι. Βρήκα τρακοντόπουλα μου, τα μανί της Ελλάδος. Μια φορά και ας με πάρει ο χάρος, να σε φιλήσω μια φορά και ας με πάρει ο χάρος.
πουλάκια πας στο μαγαλάκια αμάν αμάν, τους πουλάκια πας στο μαγαλάκια αμάν αμάν, πάρτα κοντά βασιλική, αμάν αμάν, πάρτα κοντά βασιλική.
γύρισε ο Γιάννος εξής το μίσε, τη μάνα του λέει, τη μάνα του λέει. Να δώσουμε το λόγο σε μια άλλη κυρία, την κυρία Κεχαΐδου Εκατερίνη, η οποία τιμάμε την παρουσία της κάθε φορά τις εκδηλώσεις του συλλόγου μας και φυσικά η οποία χορεύει βιωματικά με έναν αυθεντικό τρόπο και γίνεται παράδειγμα για όλους εμάς και φαντάζομαι και για τις μετέπειτα γενιές. Θα θέλαμε λοιπόν η κυρία Κεχαΐδου να μας κάνει τη χάρη να έρθει εδώ κοντά μας και φυσικά να έρθει και ο πρόεδρος του συλλόγου, ο οποίος έχει ετοιμάσει μια έκπληξη για την κυρία Κεχαΐδου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Ποντορόπουλος. Κατερίνα μου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα χρόνια που έρχεσαι κάθε χρόνο, σε κάθε εκδήλωσή μας, που δεν μας ξεχνάς ποτέ, αλλά και εμείς δεν σε ξεχάσαμε. Έστω και τελευταία, θα σου θυμίσουμε απόψε μια εικόνα η οποία θα σε φυλάει και να είσαι πάντα καλά. Και να χορεύεις. Μια μικρή θρακιότοπούλα
κόσμο δεν ξαναείδα σαν τη δική σου ομορφιά, στον κόσμο δεν ξαναείδα. Στην αγορά όταν περνάς, σκέψομαι καμπάρι, φραγκοτόπουλες όμορφες και ξένοι σας συλλεύουν. Και από τα ξένα έρχονται, φραγκοτόπουλες παίρνουν. Και από τα ξένα έρχονται, φραγκοτόπουλες παίρνουν.
απόψινη σεισμάτα. Σεισμάτα, λουλιασμάτα, απόψινη σεισμάτα, σεισμάτα, λουλιασμάτα. Σου ρίξα στα σεισμάτα.